Και ξεκινά, Στεφανή. Ωραία. Καλημέρα σας. Είμαι ο Ανδρέας Αγραφιώτης, Technology Manager της GC Ελλάς και μαζί θα κάνουμε σήμερα ένα ακόμα Fast Track Workshop με τίτλο Application Delivery Without Limits. Όπως καταλαβαίνετε, σήμερα θα μιλήσουμε για το 40ADC, το Load Balancer της Fortinet, το FAD, γνωστό και ως FAD. Πριν πούμε τι είναι το FAD, το οποίο βλέπουμε εδώ σε αυτό το slide σύντομα, τι περίπου κάνει το FAD και θα σας εξηγήσω αμέσως μετά, θα ήθελα να πάρω κάποιο feedback από εσάς και συγκεκριμένα θα ήθελα να γράψετε στο chat εάν γνωρίζετε τι είναι το FAD και εάν έχετε υλοποιήσει FAD στα έργα σας, στους πελάτες σας ή στα δικά σας δίκτυα. Για καθαρά στατιστικούς ενημερωτικούς λόγους το ρωτάω αυτό και ξεκινάμε την παρουσίαση. Όπως ήδη γνωρίζετε, το Fast Track αποτελείται από μία σύντομη παρουσίαση την οποία θα προσπαθήσω να την κρατήσω όσο πιο σύντομη μπορώ ώστε να εξοικονομήσουμε χρόνο για τα lab που θα ακολουθήσουν για όσους έχουν δηλώσει ότι ενδιαφέρονται να κάνουν αυτό το lab. Ενημερωτικά έχω δεσμεύσει 20 θέσεις για το lab. Ελπίζω να φτάσουν αυτές. Αν κάποιοι χρήστες, κάποιοι συμμετέχοντες δεν καταφέρουν να εξυπηρεθούν από τις 20 θέσεις που έχω κλείσει, μπορούν να μας στείλουν ένα email και να κλείσω ένα δεύτερο lab για σας, να μπορέσετε να το κάνετε. Εννοώ να κλείσω το lab χωρίς να γίνει η παρουσίαση, η οποία θεωρείται ότι έγινε σήμερα, ότι θα γίνει σήμερα. Οπότε πάμε πολύ γρήγορα να κάνουμε αυτή την παρουσίαση για να μείνει όσο το δυνατόν περισσότερος χρόνος για το lab. Λοιπόν, το τι κάνει και πού μπαίνει το 40ADC στο δίκτυο, το βλέπετε σε αυτό το slide. Εδώ έχουμε ένα FortiGate μπροστά, ακριβώς πίσω είναι το FAD και πίσω από το FAD είναι, όπως βλέπετε εδώ, 3 σερβερ. Το FAD χρησιμοποιείται για να λύσει το εξής πρόβλημα. Πολλοί έχετε νιώσει το πρόβλημα όταν βγαίνει στον αέρα μια καινούρια εφαρμογή webική από το government, ενδεχομένως από κάποια τράπεζα ή από κάποιον άλλον φορέα. Αυτή η εφαρμογή μπορεί να δέχεται μεγάλη επισκεψιμότητα. Όταν λέω μεγάλη εννοώ εκατοντάδες χιλιάδες ή ίσως και εκατομμύρια επισκέψεις ημερησίως. Και το ερώτημα είναι πώς τα καταφέρνουν οι σερβερ και εξυπηρετούν αυτή την κίνηση. Πολλές φορές έχουμε νιώσει μια καινούργια εφαρμογή η οποία βγαίνει στον αέρα και μέσα σε μία ώρα ή και λιγότερο αυτή έχει κολλήσει ακριβώς επειδή έχει μεγάλη επισκεψιμότητα και ο σερβερ δεν τα κατάφερε. Άρα, τι είναι αυτό που κάνουμε για να κάνουμε μια εφαρμογή να τα καταφέρνει σε μεγάλη επισκεψιμότητα, σε μεγάλο όγκο transaction ανά δευτερόλεπτο, όπως λέμε. Και η απάντηση είναι ο FAD ή γενικότερα ο load balancer. Έτσι. Άρα, στην ουσία, η εφαρμογή δεν τρέχει σε έναν σερβερ, τρέχει σε πολλούς σερβερ. Και η δουλειά του load balancer, γι' αυτό και μπαίνει μπροστά από τους σερβερ, ουσιαστικά είναι να μοιράσει τα session σε όλους τους διαθέσιμους σερβερ. Okay. Και, by the way, βλέπετε εδώ και το SSL offloading, που είναι μια βασική λειτουργία, ένα βασικό feature του 40ADC. Η δουλειά αυτή είναι να κάνει offload του servers από το SSL, από το encryption δηλαδή.
στην ουσία τα certificate των server ή το certificate, γιατί μιλάμε για ένα ενιαίο certificate, εγκαθίσταται πάνω στο FAD και ο FAD προς τον έξω κόσμο συμπεριφέρεται σαν να είναι αυτός ο server. Άρα τερματίζει το session με το certificate το οποίο έχει πάνω του και προς το server μέσα στέλνει unencrypted κίνηση. Άρα όχι μόνο τερματίζει το session ο load balancer, αλλά κάνει και το decryption και στέλνει προς τα μέσα την κίνηση, αλλά unencrypted. Με αυτόν τον τρόπο ο server γίνεται offload, αποφορτίζεται από την λειτουργία του encryption, decryption. Θεωρούμε ότι δεν χρειαζόμαστε, δεν έχουμε ανάγκη από encryption στο εσωτερικό δίκτυο, γιατί είναι ένα trusted δίκτυο και προς τα έξω βγάζουμε encrypted κίνηση, προς τα μέσα κίνηση είναι unencrypted. Έτσι, ο server γίνεται offload και μπορεί να εξυπηρετήσει μεγαλύτερο όγκο κίνηση. Αυτή είναι λίγο πολύ η λειτουργία του load balancer και του FortiADC πιο συγκεκριμένα. Επίσης έχει άλλες δυνατότητες που επίσης βοηθάνε στην αύξηση του performance, εκτός από το SSL offloading. Για παράδειγμα μπορεί να κάνει caching, compression της πληροφορίας, άρα μπορεί να κάνει και compression offload των server, δηλαδή τη δουλειά του compression, decompression την κάνει ο FAD και να μην απασχολείται ο server για αυτή τη δουλειά. Άλλες δυνατότητες, θα δούμε και στη συνέχεια, είναι ότι ο FAD μπορεί να λειτουργήσει και ως firewall, άρα μπορεί να δώσει ασφάλεια στο δίκτυό σας και σε αυτή την ασφάλεια μπορεί να αποφορτίσει το FortiGate πλέον. Έτσι. Άρα εδώ μιλάμε για FortiGate offloading. Υπό την έννοια ότι κάποιες δουλειές του firewalling τις κάνει ο FAD και τις βγάζουμε από το FortiGate. Τα διάφορα challenge που αντιμετωπίζει η αγορά και οδηγούν στην χρήση του load balancer και του FAD, κυρίως είναι το booming των διαφόρων εφαρμογών. Δεν χρειάζεται να μείνουμε πολύ σε αυτό το animation, να μείνουμε περισσότερο σε αυτό το slide. Οι υπηρεσίες που μπορούμε να πάρουμε από το FAD είναι ομαδοποιημένες και συγκεντρωμένες σε αυτό εδώ το slide. Άρα μπορούμε να έχουμε Layer 4 και Layer 7 load balancing. Ο FAD μπορεί να λειτουργήσει και σε Layer 4 και σε Layer 7. Σε Layer 4 μπορεί να κάνει load balance οτιδήποτε κίνηση είναι TCP ή UDP. Στο Layer 7 ανεβαίνει και στο 7ο επίπεδο, ανεβαίνει σε application layer, άρα έχει visibility, για παράδειγμα, του HTTP πρωτοκόλλου ή του FTP πρωτοκόλλου, δηλαδή οτιδήποτε είναι σε επίπεδο εφαρμογής. Εδώ θα κάνω μία μικρή παρένθεση. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς γνωρίζετε και την ύπαρξη του FortiWeb ή γενικότερα των WAF, των Web Application Firewalls. Και μια πολύ συνηθισμένη ερώτηση είναι ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στο WAF και στο Load Balancer ή ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στον FortiADC και στο FortiWeb ή σε ποιες περιπτώσεις χρησιμοποιούμε FortiADC, σε ποιες περιπτώσεις χρησιμοποιούμε FortiWeb. Με την ευκαιρία θα ήθελα να απαντήσω σε αυτό το ερώτημα και η απάντηση είναι στο πρώτο bullet, ότι ο FAD κάνει Layer 4 και Layer 7 load balancing, ενώ ο FortiWeb κάνει μόνο Layer 7 load balancing και όχι απλώς κάνει μόνο Layer 7, αλλά κάνει Layer 7 load balancing μόνο για κίνηση web, για HTTP, HTTPS. Από την άλλη, ο FAD έχει δυνατότητες να δώσει υπηρεσίες Web Application Firewall. Δηλαδή, έχει τη δυνατότητα να προστατεύει τους web server από εξειδικευμένες επιθέσεις, όπως είναι το SQL injection, το cross-site scripting κτλ. Αυτές είναι επιθέσεις σε Layer 7, ειδικά για web servers. Άρα υπάρχει μια επικάλυψη ανάμεσα στον FAD και στον FortiWeb σε αυτό το επίπεδο, δηλαδή και ο FAD κάνει WAF, Web Application Firewalling. Το μεγάλο πλεονέκτημα και διαφορά του FortiWeb είναι ότι έχει ενσωματωμένο machine learning
στη λειτουργία του ως WAF. Έτσι, ενώ ο FortiWeb λειτουργεί μόνο με στατικές attack signatures. Ο FortiWeb είναι έχει ένα πιο δυναμικό τρόπο λειτουργίας, υπό την έννοια ότι χρησιμοποιεί machine learning για την ανίχνευση των επιθέσεων. Τέλος, αν χρειάζεστε έναν load balancer για Layer 7, τότε η μόνη συσκευή που θα μπορέσει να το κάνει αυτό είναι το FAD, το FortiADC. Άλλες υπηρεσίες, άλλες δυνατότητες που μπορούμε να πάρουμε από το FAD είναι το Application Optimization, Traffic Routing, μπορούμε να διοχετεύσουμε, να δρομολογήσουμε διαφορετικά URL σε διαφορετικούς servers, Global Load Balancing, πολύ σημαντικό, δηλαδή μπορούμε να κάνουμε load balancing σε γεωγραφικό επίπεδο, όχι μόνο σε τοπικό επίπεδο. Θα δούμε στη συνέχεια κάποια slide πώς γίνεται αυτό. Link Load Balancing είναι το load balancing σε κυκλώματα, σε γραμμές δηλαδή, σε φυσικές γραμμές κίνησης. Και SSL Offloading και Visibility που είπαμε προηγουμένως τι σημαίνει. Όπως σας είπα, εκτός από load balancing, το FortiADC έχει τη δυνατότητα λειτουργία σε firewall. Άρα υποστηρίζει εκτός από web application firewall που το είπαμε προηγουμένως, υποστηρίζει antivirus, υποστηρίζει authentication, υποστηρίζει DOS protection, υποστηρίζει IP reputation, geo IP protection και IPS, intrusion prevention. Και τέλος υπάρχει το global server load balancing, το οποίο είναι, θα λέγαμε, load balancing σε global επίπεδο. Δηλαδή θα μπορούσαμε να έχουμε δύο data center, να έχουμε σηκώσει services και servers και στα δύο data center και με το geo load balancing, το GSLB, μπορούμε να έχουμε load balancing και failover στην περίπτωση που χάσουμε και ακόμα και ολόκληρο το data center, να μπορέσουμε να διοχετεύσουμε την κίνηση σε κάποιο άλλο data center κάπου αλλού. Τα use case, να δούμε μερικά use case. Εδώ είναι ένα ενδιαφέρον use case όπου βλέπουμε το FAD να χρησιμοποιείται στα load balancer για FortiGate. Έτσι βλέπετε στα αριστερά 3 FortiGate. Αυτά τα FortiGate δεν είναι cluster. Έχουμε ένα FAD μπροστά, τον εξωτερικό FAD και τον εσωτερικό FAD. Και αυτοί οι δύο FAD κάνουν κάνουν load balance την κίνηση στα 3-4 όσα FortiGate έχουμε. Άρα ουσιαστικά εδώ έχουμε ένα είδος clustering, υπό την έννοια ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τους 4 FortiGate όσα FortiGate έχουμε εδώ ταυτόχρονα και ουσιαστικά να έχουμε load balancing της κίνησης ανάμεσα σε πολλά FortiGate. Είναι και αυτό ένας τρόπος αξιοποίησης των FortiGate πέρα από το γνωστό FGCP cluster που πολύ γνωρίζουμε. Η διαφορά βέβαια είναι ότι εδώ τα FortiGate αυτά δεν είναι συγχρονισμένα ως προς το configuration, άρα θα πρέπει να φροντίσουμε να έχουν ένα κοινό configuration, γιατί όπως βλέπετε από κάτω χρησιμοποιούν ένα κοινό pool από applications, από application servers. Και επίσης στο slide βλέπουμε και την περίπτωση του global server load balancing. Έτσι, έχουμε και ένα δεύτερο data center, έχουμε ένα άλλο FortiGate εδώ και χρησιμοποιούμε ένα FAD και κάνουμε GSLB, Global Server Load Balancing, ανάμεσα στα αυτά τα δύο data center. Ένα άλλο use case είναι η χρήση του Fabric. Άρα το FAD είναι μέλος, υποστηρίζεται από το Fortinet Security Fabric, άρα μπορεί να έχουμε integration με πολλά άλλα μέλη του Security Fabric.
όλα δηλαδή τα καλούδια του Security Fabric. Α, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για load balancing σε SAP εφαρμογές, οι οποίες είναι ιδιαίτερα απαιτητικές και έχουν μεγάλη ανάγκη από υπηρεσία load balancing για να μπορέσουν να κάνουν scale. Υποστηρίζεται το Managed Service μοντέλο, δηλαδή μπορείτε να έχετε, όπως βλέπετε κάτω-κάτω, πολλές εφαρμογές, πολλά application services από διάφορους πελάτες, άρα να έχετε κάτω ένα multi-tenant περιβάλλον από πολλούς πελάτες. Ο FAD υποστηρίζει virtual domains, όπως και το FortiGate, άρα μπορείτε να σπάσετε τους FAD σε virtual domain και να τους κάνετε assign στους πελάτες σας. Και να έχετε βέβαια ένα full featured multi-tenant managed service provider, managed security service provider περιβάλλον και να δώσετε αυτήν την υπηρεσία σε πολλούς πελάτες. Υποστηρίζεται υβριδική λειτουργία με in-premise και cloud εφαρμογές. Μπορείτε να έχετε application server στο premise, μπορείτε να έχετε application server στο cloud και να κάνετε load balance ανάμεσα στο in-premise δίκτυο και στο cloud δίκτυο. Ή ακόμα μπορείτε και να μεταφέρετε και φορτία. Μπορείτε να κλείσετε φορτία από το in-premise, να τα μεταφέρετε στο cloud ή το αντίστροφο. Όσον αφορά τη λύση της Fortinet, όπως είπαμε, είναι ο FortiADC ή FAD. Ο FortiADC κυκλοφορεί σε διάφορες μορφές, όπως Appliance, VM ή Cloud, και οι υπηρεσίες που υποστηρίζει, τις βλέπουμε εδώ, είναι Layer 7 ή Layer 4 Load Balancing, Acceleration, Application Acceleration, Container Awareness, υποστηρίζει περιβάλλον λειτουργίας σε container, υποστηρίζει Security Services, το είδαμε, έτσι, Antivirus, IPS, DOS κτλ. Υποστηρίζει Clustering, High Availability Cluster, λειτουργία Cluster, υποστηρίζει SSL υπηρεσίες και Global Server Load Balancing, το GSLB. Εδώ στο πλαίσιο της λειτουργίας antivirus και στο πλαίσιο της λειτουργίας του Fortinet Security Fabric υποστηρίζεται και Forti Sandbox, άρα ο FortiADC μπορεί να κάνει antivirus inspection μέσα του, αλλά μπορεί να στείλει και κάποιο αρχείο σε ένα εξωτερικό sandbox για περαιτέρω ανάλυση. Είναι, όπως βλέπετε και στο slide, είναι η πρώτη λύση load balancing, η οποία έχει βγει στην αγορά με sandbox υπηρεσία. Εδώ βλέπουμε το πλήθος, το σύνολο των υπηρεσιών που υποστηρίζονται από το FAD. Έτσι. Πρώτα και κύρια, Layer 4 και Layer 7 load balancing, Layer 4 firewall, DOS, Web Application Firewall, Antivirus, Intrusion Prevention, Automation Stitches, IP Reputation, Application Security, Geo IP Protection και Sandboxing. Τα συστήματα FAD, τα υποστηριζόμενα συστήματα, είναι appliances, διάφορα hardware appliances για μικρά, μεσαία ή μεγάλα δίκτυα. Υποστηρίζονται VM, άρα μπορείτε να το κάνετε deploy το FAT σε VM μέσα στο δίκτυό σας. Υποστηρίζει deployment σε cloud, Amazon, Azure, Google και Oracle. Υποστηρίζει το μοντέλο Bring Your Own License ή Pay As You Go. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί ακόμα και για να κάνει replace τους native cloud load balancers που χρησιμοποιούνται από τους διάφορους cloud providers. Και βέβαια έχουμε και εδώ Fabric Integration και διάφορες security υπηρεσίες. Το Global Load Balancing. Στο Global Load Balancing είπαμε ότι έχουμε γεωγραφικό load balancing across
data center. Και στο πλαίσιο αυτό μπορούμε να κάνουμε και SD-WAN traffic optimization. Και βέβαια FortiGuard υπηρεσίες όπως Web Application Firewall, IP Reputation, Antivirus, Sandbox και Credential Stuffing. Εδώ βλέπουμε ομαδοποιημένες τις FortiGuard υπηρεσίες. Έχουμε 3 bundle υπηρεσιών. Το Standard Bundle, το οποίο περιλαμβάνει WAF, Security Service και IP Reputation. Έτσι. Αυτό είναι το minimum bundle που μπορείτε να έχετε από FortiGuard υπηρεσίες. Μετά επιπλέον υπάρχει και το Advanced Bundle, το οποίο περιλαμβάνει Antivirus, IPS, Sandbox, το Cloud και Credential Stuffing. Υποστηρίζονται connectors, αυτά τα 3 είδη connectors, Fabric Connector, SDN Connector και Connector για το Cloud. Άρα μπορούμε να έχουμε external connectors, δηλαδή connectors προς third party συστήματα όπως Amazon, Oracle Connector, SAP, Splunk, Kubernetes κτλ. Και Fabric Connectors, που είναι connectors για να γίνει integrate το FAD με FortiAnalyzer, FortiSIEM, GSLB Connector, Manager, FortiADC Manager και Sandbox. Τεχνολογίες που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε στο πλαίσιο του FAD είναι το Global Server Load Balancing. Εδώ βλέπουμε μια ιδέα πώς δουλεύει το GSLB. Ουσιαστικά το GSLB μπορεί να κάνει load balance across data center κάνοντας χρήση του DNS. Έτσι. Ουσιαστικά χρησιμοποιείται το DNS για να γίνει route η κίνηση από FAD σε FAD ανάμεσα σε 2 διαφορετικά data center. Έτσι βλέπουμε εδώ έχει πέσει η Φραγκφούρτη και η κίνηση δρομολογείται σε κάποιο άλλο data center. Δεν είναι και τόσο επεξηγηματικό το animation. Με λίγα λόγια, εδώ φαίνεται ένα summary του τι είναι το GSLB. Έχουμε multi-site failover, έτσι δείτε το απλά. Άρα έχουμε συνέχεια της υπηρεσίας, ακόμα και αν έχει πέσει ολόκληρο το data center. Advanced features είναι το application optimization, με το οποίο μπορεί ο FAD να κάνει offload κάποια πράγματα και να κάνει accelerate κάποιες εφαρμογές, όπως να έχουμε ελαχιστοποίηση του round trip χρόνου μεταξύ client και server, να έχουμε μικρότερο payload με διάφορες τεχνικές TCP και HTTP που χρησιμοποιούνται πάνω στο FAD, βελτιστοποίηση στο browser rendering, να έχουμε caching της πληροφορίας πάνω στον δίσκο του FAD, mobile device identification, το SSL Visibility Mirroring, ο FAD μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε αυτή τη διάταξη, έτσι, και να έχει ένα παράλληλο connection με ένα FortiGate. Άρα μπορεί να στείλει την κίνηση στο FortiGate για inspection, okay, και μετά την καθαρισμένη κίνηση, δηλαδή όπως επιστρέφει πίσω το FortiGate την κίνηση που είναι καθαρή από malicious περιεχόμενο, να την προωθήσει προς τον unencrypted προς τους web server. Άρα μπορεί να χρησιμοποιηθεί και ο FAD ως intrusion prevention engine, αλλά θα μπορούσαμε αυτό το task να το στείλουμε να το κάνει ένα FortiGate. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν forward proxy και να κάνει και load balance. Εδώ έτσι βλέπουμε χρησιμοποιείται αυτός ο FAD
σαν forward proxy προς τον χρήστη, ουσιαστικά τον client, και κάνει load balancing σε δύο firewalls, σε δύο FortiGate. Εδώ χρησιμοποιείται και για SSL offloading. Ουσιαστικά έχει κάνει offload, έχει κάνει decrypt την κίνηση, στέλνει την κίνηση decrypted στα δύο FortiGate. Άρα κάνουν το inspection τα FortiGate σε unencrypted κίνηση, χωρίς να χρειαστεί δηλαδή να ανεβάσουν CPU για το encryption decryption. Και στη συνέχεια στέλνουν την κίνηση προς τα έξω, προς το external FAD, όπου η κίνηση γίνεται ξανά re-encrypt και βγαίνει προς το ίντερνετ. Okay, άρα έχουμε με αυτόν τον τρόπο κάνουμε offload τα FortiGate, και βέβαια το θέμα του certificate το χειρίζονται τα δύο FAD, το εσωτερικό και το εξωτερικό FAD. Υποστηρίζονται script. Τα script είναι πάρα πολύ χρήσιμα για λειτουργία σε Layer 7. Είπαμε ότι σε λειτουργία Layer 7 το FAD μπορεί να αναγνωρίσει την κίνηση HTTP, HTTPS, και σε αυτό το πλαίσιο μπορεί, κάνοντας χρήση κατάλληλων script, να κάνει ενέργειες όπως για παράδειγμα να αλλάξει HTTP headers, να κάνει content load balancing κτλ. Είναι για όσους έχουν κάποια εμπειρία για application delivery σε HTTP εφαρμογές, γνωρίζουν πόσο χρήσιμο είναι αυτή η δυνατότητα του να κάνουν manipulate διάφορους HTTP header. Automation stitches, μπορούμε να στήσουμε automation stitches πάνω στα FAD. Υποστηρίζει authentication feature, local και remote, όπως ακριβώς και το FortiGate. Έχουμε δυνατότητα visibility μέσα από τα διάφορα εργαλεία dashboard και FortiView που παρέχονται από τον FAD. Integration με Security Fabric. Υποστηρίζεται integration με πολλές εξωτερικές υποδομές, όπως cloud υποδομές, application integrator και SDN εφαρμογές, όπως Nutanix, Ansible, OpenStack κτλ. Κλείνοντας, είπαμε ότι με το FAD έχουμε τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε μία σειρά από συστήματα ανάλογα με τις ανάγκες μας, τα οποία μπορεί να είναι appliance. Εδώ ομαδοποιούνται όλες αυτές οι δυνατότητες. Έχουμε 8 μοντέλα σε συσκευή, σε hardware. Έχουμε 6 μοντέλα σε VM. Η διαφοροποίηση είναι σε επίπεδο CPU. Είναι CPU-based, δηλαδή ουσιαστικά είναι περισσότερες ή λιγότερες CPU. 4 μοντέλα για public cloud. Και βέβαια όλα αυτά τα συστήματα που βλέπετε μπορούν να χρησιμοποιηθούν μαζί και να κάνουν GSLB, Geographical Server Load Balancing. Έτσι, το GSLB feature υποστηρίζεται σε όλες αυτές τις συσκευές, είτε είναι appliance, είτε είναι VM, είτε είναι στο cloud. Έχοντας πει όλα αυτά, εδώ κλείνει η εισαγωγική παρουσίαση και ξεκινάει το lab. Θα σας δοθεί το enrollment key για να συνδεθείτε στο lab όσοι από εσάς θέλετε. Απλά να πω λίγο σύντομα, οι ασκήσεις που θα δείτε, ο χρόνος θεωρώ ότι φτάνει για να τις κάνετε όλες τις ασκήσεις. Θα δείτε ένα απλό load balancing σε layer 4 και layer 7. Θα δούμε πώς λειτουργεί το health check σε layer 4 και σε layer 7, δηλαδή πώς μπορούμε να βγάλουμε εκτός έναν πεθαμένο server και πώς μπαίνει αυτόματα εντός λειτουργίας όταν επανέλθει η λειτουργία του. Τα πλεονεκτήματα του Layer 7 Health Check σε σχέση με το Layer 4 Health Check. Θα δούμε πώς λειτουργεί ο FAD σε περιβάλλον HTTPS, SSL δηλαδή, άρα θα παίξουμε λίγο με πιστοποιητικά. Και τέλος θα δούμε τη λειτουργία του GSLB, ένα πολύ ενδιαφέρον lab στο τέλος, όπου θα στήσουμε ένα δεύτερο FAD και θα κάνουμε μια δοκιμή πάνω στο Global Server Load Balancing. Η κονσόλα και η σύνδεση για το lab γίνεται από αυτό εδώ το tab.
θα ενεργοποιήσετε τις συσκευές σας, τα συστήματά σας, θα περιμένετε λίγο μέχρι να ανέβουν τα συστήματα. Στο μεταξύ, αφιερώστε λίγο χρόνο να διαβάσετε τις οδηγίες ε, του lab. Αυτή είναι η τοπολογία του lab. Μάλιστα, ένα μέρος της τοπολογίας, δεν ξέρω, για κάποιο λόγο λείπει ένα μέρος, που είναι ο δεύτερος FortiADC, έτσι, που είναι το τελευταίο lab που θα κάνουμε, ο δεύτερος FortiADC, που θα σηκώσουμε ένα application πίσω από αυτόν τον FAD και θα κάνουμε GSLB ανάμεσα στα δύο sites, στα δύο FAD. Εδώ σταματάει η παρουσίαση και τώρα ξεκινάτε εσείς στο lab. Αν έχετε οποιοδήποτε πρόβλημα κατά τη διάρκεια του lab, κάντε τις ερωτήσεις σας και έχω τη δυνατότητα από τη δική μου την κονσόλα να μπαίνω και να θα προσπαθήσω να δώσω και κάποια βοήθεια. Επίσης, αν υπάρχει κάποια ερώτηση, κάντε την ερώτησή σας και στο τέλος θα δούμε τις ερωτήσεις και θα προσπαθήσουμε και offline, αν γίνεται, να σας απαντήσουμε.